και κύριοι, καλησπέρα σας. Μέλη της Ακαδημίας, καλησπέρα. Δεν είδα όλους όσους έχουν μπει μέσα. Μεταξύ αυτών είδα τον μεγάλο μάγιστρο τον Ανδρέα τον Ασπυρόπουλο, τον οποίο και τον χαιρετώ και στη σημερινή μας διάλεξη. Τον ομιλητή τον ξέρετε. Είναι γνωστός ήδη από τότε που προκάλεσε μεγάλους πόνους με το βιβλίο του σχετικά με το τεκτονικό δίκαιο. Αλλά δεν είναι μόνο αυτό το οποίο έχει γράψει, πληθώρα ιστορικών και εσωτερικών δια τον σκοτικό τύπο βιβλίων, και σήμερα θα ασχοληθούμε με ένα κομμάτι που είναι πολύ σημαντικό για όσους ασχολούνται με τον τεκτονισμό εν γέννη και τον σκοτικό τύπο ιδιαιτέρως. Μετά τα μεγάλα συντάγματα υπήρξαν αλλαγές αυτών, δεν υπήρξαν. Με ποιες συμβάσεις έγιναν, αν έγιναν, με τι είχε η Ελλάς. Αυτά τα τόσο ενδιαφέροντα θέματα θα τα δούμε σήμερα, και ήδη γυρίζω τον ομιλητή μας, τον κρατέο αδελφό Φίλιππο Δημητρίου. Αδελφέ μου, έχετε το λόγο. Είπατε μεγάλη ταξιάρχα. Καλησπερίζω και εγώ από την πλευρά μου όλους τους φίλους της Ακαδημίας που ενδιαφέρονται για την ιστορία του τεκτονισμού και όλους ιδιαίτερως του αρχαίου και αποδεδεγμένου σκοτικού τύπου. Ακούγομαι με αυτή την ένταση? Ναι. Ωραία. Καλησπερίζω επίσης και όλους τους παρευρισκόμενους, οι οποίοι έχουν και το προνόμιο να έχουν μια καλύτερη οπτική επαφή με την οθόνη. Όσο μπορούμε έχουμε κάνει zoom για να βλέπουν και οι φίλοι και οι αδελφοί και οι αδελφές που είναι στο ίντερνετ. Απόψε το θέμα, και επειδή είναι μεγάλο, θα γίνει σε δύο μέρη. Σήμερα θα ακούσουμε το πρώτο μέρος και μια επόμενη φορά θα ακούσουμε το δεύτερο μέρος. Την αμέσως επομένη. Την αμέσως επομένη Τετάρτη με το καλό. Ο τίτλος λοιπόν είναι «Η Σύνοδοι της Λοζάνης του 1875 και του Εδιμβούργου του 1777 για το Οικουμενικό Σύνταγμα του αρχαίου και αποδεδεγμένου σκοτικού τύπου». Σήμερα θα πούμε, το θέμα είναι καθαρά ιστορικό και αφορά διοικητικά ζητήματα του αρχαίου και αποδεδεγμένου σκοτικού τύπου. Θα πούμε τα προεόρτια, δηλαδή για ποιο λόγο έγινε αυτή η περίφημη σύνοδος, και στο δεύτερο μέρος θα μπούμε στα της συνόδου και θα αναλύσουμε τι ακριβώς ψηφίστηκε και ποιες οι συνέπειες στα ύπατα συμβούλια παγκοσμίως αλλά και στο ελληνικό των ψηφισμάτων αυτών. Ξεκινάμε λοιπόν. Ο αρχαίος και αποδεδεγμένος σκοτικός τύπος είναι το πιο διαδεδομένο τεκτονικό σύστημα παγκοσμίως. Η επιτυχία του οφείλεται σε διάφορους παράγοντες. Εξ αυτών, η κυριότερη είναι η εξής. Πρώτον, είναι το πλουσιότερο σε ύλη και μύθους σύστημα, αφού εμπεριέχει τους βασικούς κορμούς παλαιότερων συστημάτων που διαδόθηκαν στην Ηπειρωτική Ευρώπη κατά τα έτη 1740 έως 1785. Δεύτερον, οι βασικοί βαθμοί του μεταφράστηκαν νωρίς στα αγγλικά και διαδόθηκαν στην Αμερική. Και τρίτον, οι γεωπολιτικές συγκυρίες επέτρεψαν στον Άλμπερτ Πάικ να προσδώσει το σημερινό κύρος του συστήματος σε παγκόσμιο επίπεδο. Ο αρχαίος και αποδεδεγμένος σκοτικός τύπος ξεκινά κατά πάγια συμφωνία των ιστορικών το 1801 στο Τσάρλεστον της Νοτιού Καρολίνας και, ως γνωστόν, έχει ως κορμό του πρωτίστως το γαλλικό σύστημα του βασιλικού μυστικού των 25 βαθμών. Αυτό κατά πάσα πιθανότητα είναι δημιούργημα του Etienne Morin, του Stephen Morin, ο οποίος κατέχοντας πληθώρα βαθμών και τυπικών το δημιούργησε στη Γαλλία, όπου και αντίγραφο έλαβαν υψηλόβαθμα μέλη του τάγματος του Μαρτίνες Δε Πασκουάλη, διαδίδοντάς το στον Άγιο Δομήνικο ή και τη Τζαμάικα τα έτη 1761 έως 1770.
Διάφορα συστήματα με πολλαπλούς βαθμούς υπήρχαν ήδη στη Γαλλία πριν την άφιξη του Μόριν στην Καραϊβική και από τη Γαλλία τους μετέφερε στη Νέα Ήπειρο, Ηνωμένες Πολιτείες, μετά την εξέγερση του Σάντο Ντομίνγκο το 1791. Είναι η περίφημη εξέγερση των Νέγρων στις Φυτίες εκεί στον Άγιο Δομήνικο. Για τα τυπικά της σύνθεσης Μόριν θα χρησιμοποιήσει το χειρόγραφο Μπελό 1763-1768, ενώ θα τα συναντήσουμε μεταφρασμένα στα αγγλικά λίγο αργότερα από τον Φράνκεν κατά τα έτη 1769 έως 1783. 33 βαθμοί ως σύστημα δεν υπήρχαν στην υπηρετική Ευρώπη πριν το 1804, οπότε τους φέρνει σαν σύστημα αρχαίου και αποδεδεγμένου σκοτικού τύπου στη Γαλλία ο Χακέ και λίγο μετά ο Ντεγκρά στη γη. Στις σημερινές Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, οι 33 βαθμοί δομούνται ανάμεσα στα έτη 1797 και 1801, ενώ λίγο αργότερα θα κάνουν τη δημόσια εμφάνισή τους στα συντάγματα που θεσμοθετούν το νέο σύστημα. Το πρώτο έγγραφο που κάνει μνήα 33 βαθμών χρονολογείται 10 Οκτωβρίου 1802. Είναι αυτό που βλέπετε στην οθόνη. Πρόκειται για την εγκύκλιο Circular προς τα δύο ημισφαίρια, έτσι ονομάζεται, το βλέπετε τον τίτλο επάνω, η οποία υπογράφεται μεταξύ άλλων από τον Τζον Μίτσελ, είπα το Μέγα Ταξιάρχη στις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, έτσι αναφέρεται. Το κείμενο, αν και βρήθη ιστορικών ανακριβιών και φαντασιακών γεγονότων, είναι το παλαιότερο κείμενο του αρχαίου και αποδεδεγμένου σκοτικού τύπου, όπως αντίστοιχα ήταν τα συντάγματα του Άντερσον του έτους 1723 για το συμβολικό τεκτονισμό. Το ίδιο ως άνω έγγραφο κάνει για πρώτη φορά αναφορά στα μεγάλα συντάγματα του 1786, αναφέροντας επιλέξει την 1η Μαΐου 5786, δηλαδή 1786, το μεγάλο σύνταγμα του 33ου βαθμού, αποκαλούμενο ύπατο Συμβούλιο των Κυρίαρχων Μεγάλων Γενικών Επιθεωρητών, εν τέλει επικυρώθηκε από την αυτού μεγαλειότητα το βασιλέα της Προσίας, ο οποίος ήταν ο μέγας διοικητής του τάγματος του πρίγκιπος του βασιλικού μυστικού. Στο νέο σύνταγμα η υψηλή ισχύς του μεταδόθηκε σε ένα ύπατο συμβούλιο 9 αδελφών σε κάθε έθνος. Αυτό που σας διάβασα είναι σε αυτό το κομματάκι εδώ, που βλέπετε στην οθόνη, από το κείμενο της εγκυκλίου. Κείμενο όμως των συνταγμάτων δεν επισυνάπτεται και δεν χρειάζεται ακόμα να γίνει κάτι τέτοιο. Αρκούσε η ανακοίνωση προς τις μεγάλες στοές ότι οι δυνάμει εντολής εξεχούσης ευρωπαϊκής προσωπικότητος λειτουργούσαν εκείνοι το ύπατο συμβούλιο. Το τονίζω αυτό, η εγκύκλιος απευθύνεται στις μεγάλες στοές. Η 1η Μαΐου 1786 επελέκθη σοφά σε αυτό το κείμενο. Η ημερομηνία όσο το δυνατόν κοντινότερη στην έκδοση της εγκυκλίου, πριν φυσικά το θάνατο του βασιλέα, ο οποίος επήλθε στις 17 Αυγούστου του 1786, ώστε να αμφισβητηθεί στο ελάχιστο η έλλειψη στοιχείων εγγράφων σε κάθε περίπτωση, έτσι, μεταξύ του χρόνου υπογραφής και του χρόνου θανάτου. Ταυτόχρονα, ελαφρώς μακριά από τη βαριά ασθένειά του το καλοκαίρι του 1786, ώστε να μην θεωρηθεί αδύνατη η σύνταξη αυτή. Δεν θα μπορούσε να φέρει ημερομηνία πριν το 1783, ημερομηνία κυκλοφορίας του Recueil précieux de la maçonnerie Adoniramite, που είναι αυτό εδώ, 1783, που είναι το τελευταίο έκθεμα του αρχαίου και αποδεδεγμένου σκοτικού τύπου πριν τον αρχαίο και αποδεδεγμένο σκοτικό τύπο. Ή το έργο του John Smith, The Use and Abuse of Freemasonry, που είναι αυτό εδώ, το οποίο ομοίως κυκλοφόρησε το 1783 και το οποίο αφιερώνεται στο Μέγα Φρυδερίκο. Ακόμη δε περισσότερο δεν θα μπορούσε να φέρει ημερομηνία πριν το 1782, αφού τότε έλαβε χώρα η σύνοδος του Wilhelmsbad, που θεωρείται, χωρίς να είναι, η πρώτη διεθνής τεκτονική σύνοδος όλων των τύπων. Θα ήταν αδύνατον το Σύνταγμα, άλλως τα μετέπειτα αποκληθέντα συντάγματα, να μην είχαν συζητηθεί. Τέλος, αν και αμφιβάλλω ότι το γεγονός αυτό
θα μπορούσαν να το γνωρίζουν στο Τσάρλεστον, ο Κόμις Μυραμπό στο έργο του περί της προσικής μοναρχίας δεν αναφέρει κάτι, παρόλο που το έργο είναι τεράστιο, οκτάτομο, και η έκδοσή του ολοκληρώθηκε το 1788, τελούσε δε εν γνώση του αυτοκράτορα. Από την άλλη, οι ιδρυτές του πρώτου υπάτου συμβουλίου δεν αρκέστηκαν στα συντάγματα του Μπορντό του 1762, τα οποία γνώριζαν και κατήχαν, διότι εκείνα δεν έκαναν μνήα 33 βαθμών. Περαιτέρω, τίποτα δεν διασώζεται, ούτε καν εμέσως, που να κάνει μνήα σε 33 βαθμούς ή συντάγματα στα τεκτονικά κείμενα των ετών 1786-1802. Το παλαιότερο σωζόμενο χειρόγραφο των συνταγμάτων του 1786 είναι αυτό του Ντάλχο, αυτό εδώ, του έτους 1817, στα αγγλικά. Αν και με ελαφρώς διαφορετικό περιεχόμενο, κάποια άρθρα παραθέτονται αυτολεξί από τον Πυρόν το 1814 στο Παρίσι. Το κείμενο είναι ομοίως στα αγγλικά. Τι σχέση έχουν όμως, κυρίες και κύριοι και αγαπητοί αδελφοί και αδελφές, όλα αυτά με τη Σύνοδο της Λοζάνης του 1875? Θα δούμε εντός ολίγου ότι όχι μόνο η χρονική απόσταση μεταξύ ιδρύσεως του πρώτου υπάτου συμβουλίου και της Συνόδου είναι ελάχιστη εν τέλει, αλλά και ότι η Σύνοδος αφορά ειδικά αυτά. Η πρώτη φορά που κυκλοφορεί εκτυπωμένο και πλήρες κείμενο, το πλήρες κείμενο των συνταγμάτων του 1786 είναι το 1832 στο Παρίσι, στο περίφημο έργο Recueil précieux des actes du Suprême Conseil de France, εκδόση Σετιέ. Αυτό εδώ. Collection de décrets κτλ. Πρόκειται για την αποκαλούμενη γαλλική έκδοση των συνταγμάτων, διότι εμφανίζονταν συντεταγμένα στη γαλλική γλώσσα. Το σύνταγμα αυτό μοιάζει με το αγγλικό χειρόγραφο Ντάλχο. Στο άρθρο 5 αναφέρεται, όπως και σε εκείνο, ότι ένα μόνο ύπατο συμβούλιο θα υπάρχει σε κάθε χώρα και 2 για τις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής. Αυτό το ένιγμα που περιέχεται σε αυτό το άρθρο παραμένει άλυτο για εμένα. Γιατί 2 στις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, όταν ήδη υπήρχαν 3, αν όχι 4, πριν εμφανιστεί το 5ο της Λουιζιάννα? Γιατί 1 στη Γαλλία, ενώ ήδη υπήρχαν 2? Η μόνη λογική εξήγηση είναι ότι ο συντάκτης του συγκεκριμένου άρθρου αναμφίβολα δρών στις Ηνωμένες Πολιτείες και μάλιστα μέλος του υπάτου συμβουλίου του Τσάρλεστον ή του τέκνου αυτού βορείου δικαιοδοσίας, μερίμνησε για τα του οίκου του και μόνο, διότι ήδη από το έτος 1807 ο Ζωζέφ Σερνό ίδρυε δεύτερο ύπατο συμβούλιο στα Βόρεια, ενώ μόνο 6 χρόνια αργότερα, το 1813, ιδρύθηκε η Βόρεια Δικαιοδοσία με ενέργειες του Τσάρλεστον, άρα ήδη υπήρχαν 3 ύπατα συμβούλια. Το άρθρο πρέπει να τέθηκε περί το 1813, γιατί μόνο τότε κατέστη αναγκαίο για τη διοίκηση του υπάτου συμβουλίου του Τσάρλεστον και του τέκνου αυτού της Βορείου Δικαιοδοσίας. Το εάν υπήρχαν 2 ύπατα συμβούλια στη Γαλλία ήδη, οι Αμερικάνοι το αγνοούσαν και σε κάθε περίπτωση τους ήταν αδιάφορο. Στην Ευρώπη τώρα, γιατί κυκλοφόρησε το έργο αυτό και δει στη Γαλλία? Γιατί τα μέχρι τότε τόσο μυστικά συντάγματα κυκλοφορούν δημόσια σε έντυπη μορφή και σε πλήρες κείμενο σε βιβλίο του 1832? Διότι ήδη από το 1827 είχε αμφισβητηθεί σφόδρα η ύπαρξη τέτοιων συνταγμάτων, αφού κανείς δεν τα είχε δει ποτέ. Η αμφισβήτηση έρχεται από στέλεχος της Μεγάλης Ανατολής, η οποία είχε δικό της υπάτο συμβούλιο. 2 χρόνια αργότερα, το 1834, κυκλοφορούν τα συντάγματα του 1786 σε διαφορετική έκδοση, ολοκληρωτικά συντεταγμένα στα λατινικά. Έκδοση ενίοτε αναφερόμενη ως η αυθεντική, την οποία λέγεται ότι είχε υπογράψει ο Μέγας Φρυδερίκος. Η λατινική αυτή έκδοση δημοσιεύεται το 1836 στα πρακτικά μια συνθήκης του 1834, η οποία αποκαλείται Συνθήκη Ενώσεως, Συνεργασίας και Τεκτονικής Συνομοσπονδίας, η οποία υπεγράφει στο Παρίσι μεταξύ 3 υπάτων συμβουλίων και η οποία είναι αυτή που αποτελεί την έμπνευση για τη Σύνοδο της Λοζάνης του 1875. Ένα από τα ύπατα συμβούλια αυτά που συμμετείχαν, το Ενωμένο Ήπατο Συμβούλιο του Δυτικού Ημισφαιρίου,
κυνηγήθηκε ως άτακτος στις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής και ο Πάικ κάνει αργότερα μνήα αυτού με ιδιαίτερο μένος. Σε κάθε περίπτωση, τα συντάγματα τελούν ακόμη σε εκείνη τη χρονική περίοδο σε αμφίβολη θέση, κλονίζοντας την υπόσταση των υπάτων συμβουλίων, τα οποία είναι ακόμη αδύναμα σε σχέση με τις μεγάλες στοές, αφετέρου δεν έχουν εδραιωθεί ως οι ανώτατες αρχές του σκωτικού τεκτονισμού, αφού διάφορες μητρικές σκωτικές στοές ασκούν ακόμα εξουσία σε κατώτερα εργαστήρια και εκδίδουν σκωτικά διπλώματα και χάρτες λειτουργίας. Πάμε να δούμε λίγο τώρα τον ρόλο του Πάικ και του Full House. Είναι οι άνθρωποι κλειδί στην ιστορία της γενέσεως του ΑΣΤ. Να θυμάστε την ημερομηνία 1859, σημαντική. Τον Ιανουάριο του 1859, ο Άλμπερτ Πάικ γίνεται ύπατος μέγας ταξιάρχης της Νοτίου Δικαιοδοσίας. Το ύπατο συμβούλιο βρίσκεται σε τραγική κατάσταση και λίαν αποδυναμωμένο. Εκείνη την εποχή, το ισχυρό ύπατο συμβούλιο είναι εκείνο της Λουιζιάννα. Τι έχει συμβεί όμως λίγο νωρίτερα? Ο στενός φίλος του Πάικ, συνονόματος του Άλμπερτ, ο Μακκέι, ήδη μέλος του υπάτου συμβουλίου του Τσάρλεστον από το 1844, είναι αυτός που προώθησε τον Πάικ στη θέση του υπάτου μεγάλου ταξιάρχη. Ας δούμε τι είχε συμβεί. Το ύπατο συμβούλιο της γαλλόφωνης ακόμα Λουιζιάννα, το οποίο υφίσταται ακόμη πλήρως ανεξάρτητο και μη αναγνωρισμένο, ιδρύθηκε το 1839 στη Νέα Ορλεάνη, στη Λουιζιάννα. Σε αυτό, ύπατος μεγάλος ταξιάρχης διετέλεσε ο σπουδαίος τέκτον James Fullhouse τα έτη 1848 έως 1853, για τον οποίο μια ιδιαίτερη έρευνα πρέπει να παρουσιαστεί στην Ακαδημία. Ο Fullhouse, δίγλωσσος, έγκριτος νομικός, όπως και ο Πάικ, ίσως αξιολογότερος του Πάικ, αν συγκρίνουμε τα ομώνυμα έργα τους, ήταν υποστηρικτής της ιδέας ότι ένα ύπατο συμβούλιο πρέπει να υπάρχει αναπολιτεία, όπως ισχύει για τις μεγάλες στοές των Ηνωμένων Πολιτειών. Το 1855, ένας εκ των σημαντικότερων τεκτώνων των Ηνωμένων Πολιτειών, ο Άλμπερτ Μακκέι, στην προσπάθειά του να αποφύγει τη διάλυση του υπάτου συμβουλίου του Τσάρλεστον, προτείνει στο ύπατο συμβούλιο της Λουιζιάννα να συγχωνευθούν σε ένα και πράγματι την ίδια χρονιά υπογράφεται η συνθήκη. Ο τέος εκείνη τη στιγμή, ύπατος μεγάλος ταξιάρχης Fullhouse, αμέσως αντιτίθεται στην de facto υποδούλωση του τεκτονισμού της πολιτείας του και αφυπνίζει το ύπατο συμβούλιο της Λουιζιάννα με αρκετούς 33ους να τον υποστηρίζουν. Όλα αυτά γίνονται γιατί μέχρι και το 1855 κανείς δεν παίρνει στα σοβαρά τα συντάγματα και ειδικά το άρθρο 5 αυτών. Για να εδραιώσει το Τσάρλεστον καλύτερα τη θέση του στη Λουιζιάννα, λαμβάνει δραστικά μέτρα. Το 1856 θέτει ως πρόεδρο της Συνόδου του 32ου της Νέας Ορλεάνης ένα νέο τέκτονα ονόματι Πάικ. Ο Πάικ κατήχε τότε τον 32ο βαθμό. Τα σώζονται στην νότια δικαιοδοσία. Ο τέος ύπατος μεγάλος ταξιάρχης Fullhouse με την εξαιρετική πένα του αναφέρει τότε: «Ο κύριος Πάικ είναι παντελώς άγνωστος εις εμέ και ουδέποτε τον έχω συναντήσει, κάτι το οποίο ίσως είναι λυπηρό, διότι αν μου είχε μιλήσει βάσει των πληροφοριών που είχε για εμένα, τις οποίες είχε λάβει από κάποιους κακοπροαίρετους, πιστεύω ότι θα είχε μετανιώσει που επέτρεψε στην πένα του να γράψει κάτι που δεν είναι ούτε ορθό ούτε λογικό». Ο επιτυχημένος χειρισμός της υπόθεσης από τον Πάικ το 1858 στη Λουιζιάννα έπεισε τον Μακκέι ότι αυτός θα είναι ο νέος αρχηγός και έτσι το 1859 τον καθιστά ύπατο μεγάλο ταξιάρχη. Αυτό είναι το έγγραφο. Αμέσως ο Πάικ το 1860 κάνει δύο ενέργειες. Παίρνει τα τυπικά υψηλών βαθμών που είχε φέρει από τη Γαλλία ο ίδιος ο Fullhouse, του οποίου η μητρική γλώσσα ήταν τα γαλλικά, για να τα τροποποιήσει, ενώ ανακοινώνει ότι βρήκε στη Λουιζιάννα τα μεγάλα συντάγματα του Φρυδερίκου του Τρίτου. Αξιοσημείωτο δε, Φρυδερίκος Τρίτος αναφέρεται και στο χειρόγραφο Μπελό. Σε πρωτότυπο, δήθεν του 1802, το οποίο δημοσιεύει, όπως θα δούμε, το 1859, άσχετα εάν λίγο αργότερα
το 1865 αναφέρει ότι του έκλεψαν το πρωτότυπο. Αυτά τα μυστικά συντάγματα, όπως τα αναφέρει, τα δημοσιοποιεί το 1859 και εκ νέου το 1872, το ίδιο έτος που ιδρύθηκε και το δικό μας ύπατο, στο θεμελιώδες έργο του Ancient and Accepted Scottish Rite of Freemasonry, το οποίο αποτελεί τον σημερινό αρχαίο και αποδεδεγμένο σκοτικό τύπο. Σε αυτό το έργο του 1872 επισυνάπτει μια ολόκληρη πραγματεία περί της αυθεντικότητας των συνταγμάτων, όταν ήδη ο Full House είχε γράψει το 1859 ή τη 13 χρόνια νωρίτερα ένα έργο με τον ίδιο ακριβώς τίτλο και το αντίθετο περιεχόμενο. Η έκδοση Pike των συνταγμάτων 1786 βασίζεται στη λατινική έκδοση της Συνόδου του 1834, πιθανώς συντεταγμένη από τον απατεώνα κόμη του Αγίου Λαβρεντίου και όχι στο αγγλικό χειρόγραφο Ντάλχο, παρόλο που το χειρόγραφο ήταν παλαιότερο και υπήρχε στα αρχεία του Τσάρλεστον. Βλέπουμε λοιπόν ότι το 1872 είναι η πραγματική γένεσης όχι μόνο του ελληνικού υπάτου συμβουλίου, αλλά και της σύγχρονης μορφής του ίδιου του αρχαίου και αποδεδεγμένου σκοτικού τύπου, όπως το ξέρουμε σήμερα, όπως τον δόμησε ο Πάικ το ίδιο έτος. Τούτο, διότι το έργο του Πάικ του 1872 δεν περιέχει μόνο τα τυπικά στη σύγχρονη μορφή τους, αλλά και τα καταστατικά του κείμενα, με τα συντάγματα τροποποιημένα στην τελική τους έκδοση, εντός εισαγωγικών, που θα τα αποκαλέσω συντάγματα Πάικ, πριν αυτά 3 χρόνια αργότερα καταστούν συντάγματα Λοζάνης. Είναι πλέον εμφανές ότι ο Πάικ κάνει προσπάθειες να προσδώσει κύρος στα συντάγματα για να τα διασφαλίσει ως το υπέρτατο νομοθετικό καθεστώς σε μια τελική κατά περιεχόμενο έκδοση, τονίζοντας ειδικά το άρθρο 5, σύμφωνα με το οποίο 2 μόνο ύπατα συμβούλια θα υπάρχουν στις Ηνωμένες Πολιτείες. Έτσι, θα αποσοβήσει μια για πάντα τις ισχυρές αντιδράσεις τύπου Full House, καθώς και άλλες μελλοντικές. Πώς θα το πετύχει αυτό και πώς θα το κάνει αποδεκτό και αναγνωρισμένο από τις υπόλοιπες δυνάμεις, χρησιμοποιώντας τη μέθοδο που ο Βιλερμός είχε χρησιμοποιήσει 100 έτη νωρίτερα. Ποια είναι η μέθοδος? Να τροποποιήσει τα συντάγματα ώστε η ίδια υπόστασή τους να θεωρηθεί δεδομένη, καθώς δεν τροποποιούμε κάτι που δεν υπάρχει ή που δεν αναγνωρίζουμε. Αυτό όμως πρέπει να επιτευχθεί σε διεθνή σύνοδο, ώστε εξ αντιδιαστολής να μην αμφισβητήσει κανείς στο μέλλον την εγκυρότητά τους. Η δίθεν ανάγκη τροποποίησης των συνταγμάτων 1786 είναι και αυτή η αμερικάνικη ιδέα και όπως τα περίμενε κανείς ήταν πρωτοβουλία του Τσάρλεστον εν έτη 1857, δηλαδή του Μακέι, μετά τα συμβάντα με τον Πάικ λίγο νωρίτερα στη Νέα Ορλεάνη. Βλέπετε πόσο πίσω γυρνάμε. Να πούμε 2 λόγια για τα γεγονότα αυτά του έτους 1859. Γυρνάμε λίγο πίσω στο χρόνο για μια στιγμή, αφήνοντας το 1872 που βρισκόμαστε και να επιστρέψουμε στο 1859, ένα σημαντικότατο έτος για τον αρχαίο και αποδεδεγμένο σκοτικό τύπο. Αυτή η χρονιά ήταν κομβική για τον Άστ. Στο προσκήνιο έρχεται ο παραγωγικότατος Πάικ, όπως προαναφέραμε, ο οποίος μεταξύ άλλων θα κάνει τα πάντα για να διαλύσει τους αντιπάλους του και να στηρίξει την αρχαιότητα του υπάτου συμβουλίου του. Συμπτωματικά ωστόσο, ήδη λίγο νωρίτερα, το ύπατο συμβούλιο της Αγγλίας είχε ανακοινώσει στη Βόρειο Δικαιοδοσία την επιθυμία του για σύγκληση Διεθνούς Συνόδου και σε αυτό είχε συμφωνήσει το ύπατο συμβούλιο του Τσάρλεστον, ίσως κατά αναλογία της μάλλον πρώτης Διεθνούς Συνόδου των Μεγάλων Στοών, η οποία είχε λάβει χώρα στο Παρίσι 1 έτος πριν, το 1855. Η ιδέα άρεσε φυσικά στον Πάικ, ο οποίος γράφει στο γραμματέα του Μακέι, λίγο αφότου έγινε ύπατος μεγάλος ταξιάρχης, κατά το πρώτο τρίμηνο του 1859 και η οποία το Μάρτιο του 1959 έγινε αποδεκτή από το ύπατο συμβουλίο του. Αγαπητέ Μακέι, έχω την ιδέα να συντάξω ένα γράμμα και να το απευθύνω στις κατάλληλες γλώσσες στα ύπατα συμβούλια του σκοτικού τύπου και σε όλες τις ευρωπαϊκές δυνάμεις οι οποίες επικοινωνούν με αυτά τα ύπατα συμβούλια, προσκαλώντας σε μια τακτική αλληλογραφία και ένα σύστημα αντιπροσωπιών. Επίσης να προσκαλώ σε μια σύνοδο των υπάτων συμβουλίων και άλλων σωμάτων, εάν υπάρχουν,
και που διοικούν το σκοτικό μας τύπο, με σκοπό να τροποποιηθούν, εάν χρειαστεί, τα αρχαία συντάγματα, εννοεί τα συντάγματα, έτσι. Να δημιουργηθεί μια σειρά ομοιογενών τυπικών και να καταστεί ο τύπος ένα συμπαγές όλων, αναδεικνύοντας τα ήθη, τις υποτικές αρετές και τη μεγαλόπνοη φιλοσοφία των βαθμών, τελειουμένων με τον 32ο κτλ. Επίσης, ταυτοχρόνως να καλέσω σε σύνοδο όλων των μεγάλων σωμάτων στην Ευρώπη και την Αμερική, προκειμένου να επιτευχθεί μια συνθήκη ενώσεως και αμοιβαίας ανταλλαγής αλληλογραφίας. Ελπίζω ότι η σύνοδος θα είναι εφικτή. Οι λόγοι που επιθυμώ τούτο είναι εμφανείς. Σε κάθε περίπτωση ήθελα να συντάξω το γράμμα και να θέσω τις επιθυμίες μας ως το πρώτο και παλαιότερο συμβούλιο στον κόσμο, με αδιάλειπτη διαδοχή από ιδρύσεώς του, για να προστατευτεί ενάντια στους τσαρλατάνους και κυβδηλωτές στην δικαιοδοσία μας και να αναγνωριστεί από όλες τις υπόλοιπες τεκτονικές δυνάμεις στον κόσμο. Ο Πάικ στέλνει την επιστολή δίγλωση στα αγγλικά και στα γαλλικά σε 12 ύπατα συμβούλια και κάθε άλλο νόμιμο ύπατο συμβούλιο, έτσι αναφέρει, καλώντας τα να αποστείλουν από 2 αντιπροσώπους στη Σύνοδο που θα λάμβανε χώρα κατά δική του πρόταση στο Λονδίνο την 1η Δευτέρα του Ιουλίου του 1861. Στο σημείο αυτό θα πρέπει να παρατηρήσουμε ότι αμέσως μετά την πρόσκληση, το 1859 ήταν η πρόσκληση, ο ίδιος τροποποιεί τα συντάγματα του 1786, που όπως είδαμε ανέφερε ότι είχε βρει στη γαλλόφωνη Λουιζιάννα το ίδιο έτος, δηλαδή σε έδαφος που εκεί ο ύπατος Μέγας Ταξιάρχης Full House δεν τα είχε δει ποτέ. Τα εφαρμόζει στο δικό του ύπατο συμβούλιο τροποποιημένα. Αυτή η πρώτη έκδοση Pike κυκλοφορεί υπό τον τίτλο Statutes and Regulations, Institutes, Law and Grand Constitutions of the Ancient and Accepted Scottish Rite, compiled with notes from authentic documents for the use of the order κτλ. By Albert Pike, New York, 1859. Αυτή την έκδοση θέλει να επιβάλλει σε όλα τα ύπατα συμβούλια σε διεθνή σύνοδο. Έτσι, το Δεκέμβριο του 1861, το έργο του αντικρούεται από τις ΤΟΑ 3 σφαίρες του Βερολίνου. Ο Πάικ έχει ήδη τροποποιήσει τα συντάγματα, που όριζε, και ειδικά το άρθρο 5, που όριζε το ύπατο συμβούλιο αποτελείται από 9 ύπατους μεγάλους γενικούς επιθεωρητές, θέτοντας 33. Άρθρο 1 καταστατικού 1859, δηλαδή πρώτη τροποποίηση Πάικ. Και μάλιστα αυτό έχει και δέλτα σίγμα πλέον με 11 μέλη. Άρθρο 6 του κανονισμού Πάικ. Ενώ μέχρι τότε το ύπατο συμβούλιο ήταν η ανώτατη αρχή, 11μελής Γενική Συνέλευση και Διοικητικό Συμβούλιο ταυτόχρονα, ενώ έθεσε και την ελάχιστη απαρτία από 3 μέλη, άρθρο 5 συνταγμάτων 1786, να γίνεται 7, άρθρο 11 καταστατικού 1859. Παραδόξως, ενώ τα δύο καταστατικά αντιφάσκουν σε αρκετά σημεία, το καταστατικό 1859 δεν αναφέρει εάν υπερισχύει ιεραρχικός των συνταγμάτων 1786, ενώ στην πράξη υπερισχύει, καθιστώντας τα συντάγματα 1786 εν τέλει ανίσχυρα. Η ασάφεια και η ταυτόχρονη αντίφαση αυτή με εκπλήσει για έναν έγκριτο νομικό όπως ο Πάικ, ο οποίος σημειωτέων ως δικηγόρος είχε δικάσει το 75% των υποθέσεων του Ανωτάτου Δικαστηρίου του Αρκάνσας. Στην πραγματικότητα, ο Πάικ έχει μετατρέψει το ύπατο συμβούλιο από μια 9μελή αρχή σε ένα σωματείο νούμερους κλόζους 33 μελών με 11μελές ΔΣ. Με αυτό τον αριθμό 33 μέλη, 11 στο Δουσού, δημιουργείται λίγο αργότερα, ας πούμε και αυτό, η σημερινή Μεγάλη Στοά της Ελλάδος το έτος 1867. Είναι με βάση αυτό το άρθρο του Πάικ. Το 1872, έτος κυκλοφορίας του πρώτου καταστατικού της Μεγάλης Στοάς της Ελλάδος, τα 33 μέλη του Υπάτου Συμβουλίου είναι το ΔΣ της Μεγάλης Στοάς, τότε επισήμως σκοτικού τύπου, εναλλασσόμενα κάθε τριετία από 11 μέλη. Γι' αυτό το λόγο το ΔΣ της Μούσου του είναι 11μελές και οι αρχιερεσίες γίνονται ανά τριετία. Ας επιστρέψουμε όμως στη σύνοδο που ο Πάικ συγκάλεσε στο Λονδίνο για το 1861, στην οποία είχε συμφωνήσει ο ύπατος Μεγάλος Ταξιάρχης της Αγγλίας και μάλιστα με την πρόθεση να κληθούν άπαντα τα ύπατα συμβούλια ανά τον κόσμο. Η Αγγλία είχε θέσει έναν όρο: να μην αγγίξουμε τη χριστιανική βάση των τυπικών και να μην εισάγουμε στον τεκτονισμό θρησκευτικό πανθεϊσμό. Ο Πάικ μας εκπλήσει ακόμη μια φορά,
όχι για την αμεσότητα και την αποφασιστικότητα που πάντοτε τον χαρακτήριζαν, αλλά για την άγνοιά του επί του θέματος εκείνη την εποχή, καθώς άπαντα τα ύπατα συμβούλια, μάλλον καθώς απαντά ως εξής στο ύπατο συμβούλιο του τον Απρίλιο του 1861. 5 λεπτά έχω και τελειώνουμε το πρώτο μέρος, αδελφοί μου. Λέει ο Πάικ: σας διάβασα αυτές τις φράσεις για να αναδείξω την ανάγκη μιας μεγάλης συνόδου των υπάτων συμβουλίων. Πρέπει να παγιοποιήσουμε, αν όχι τις τελετουργίες και τη γλώσσα των τυπικών, τουλάχιστον τις γενικές αρχές του τύπου. Δεν συμφωνώ με τον ύπατο μεγάλο ταξιάρχη της Αγγλίας ότι η αρχαία βάση του τάγματος ήταν χριστιανική. Εάν ήταν έτσι, ο προσικός τεκτονισμός θα απέκλειε τους Εβραίους από τις στοές. Εάν το έπρατε αυτό, θα ήταν απατηλό να ισχυριζόμαστε την οικουμενικότητα του τεκτονισμού. Πώς θα δεχόμασταν Εβραίους και Μουσουλμάνους στις στοές? Ειδικά στον αρχαίο και αποδεδεγμένο σκοτικό τύπο, εάν είχε χριστιανική βάση, πώς γίνεται και οι περισσότεροι τέκτονες σε αυτή τη χώρα, είπα εννοεί, από το 1763 έως το 1800 να ήταν Εβραίοι? Πιστεύω ότι μόνο ο βαθμός του Ροδοσταύρου ήταν αρχικά χριστιανικός, αν και ακόμη και αυτό αμφισβητείται. Τα λόγια του Πάικ ίσως εκπλήσουν το σημερινό ερευνητή, αφού διακηρύττει από τη μία την οικουμενικότητα του θεσμού και ομιλεί μέχρι και για μουσουλμάνους, όταν ταυτόχρονα το ίδιο έτος, υπό την άλλη ιδιότητά του ως Grand Dragon της Κλάν στο Αρκάνσας, εκδίωκε και τους Νέγρους. Αυτό όμως που θα μας εκπλήξει ακόμα περισσότερο μετά τη Σύνοδο της Λοζάνης είναι η πλήρης μεταστροφή του. Στις 5 Μαρτίου του 1876, αμέσως μετά τη Λοζάνη, στην οποία δεν πήγε, γράφει στο ύπατο Συμβούλιο της Σκωτίας, που ομοίως δεν προσχώρησε στη Σύνοδο της Λοζάνης: η δημιουργός αρχή που αντικατέστησε το Θεό δεν γίνεται αποδεκτή. Σκοτώνει τη θρησκεία και τον τύπο μας. Είναι σύμβολο του Πρίαπου και του Λίγκαμ. Ήθε ο πατήρ ημών που βρίσκεται στα ουράνια να έχει εσάς και το ύπατο συμβούλιο σας υπό τον οφθαλμό του. Είναι αδιανόητο αντί του προσωπικού Θεού να εγκαταλείψουμε τον χριστιανισμό και τη λατρεία του Ιεχωβά και να μας επιτραπεί να επιστρέψουμε στον παγανισμό. Κλείνουν τα εισαγωγικά. Αυτός ο διαπνεόμενος τώρα πολύ ανθρησκευτικό πνεύμα τόνος γραφής μας ξενίζει στον Πάικ, προφανώς όμως σχετίζεται με τα εκείνης της εποχής βιώματά του μέσα στα πλαίσια της οικογένειας του. Και θα σταματήσω, αδελφοί μου, την παρουσίαση του πρώτου μέρους εδώ, για να αναπτύξουμε το τι ακριβώς συζητήθηκε και ψηφίστηκε στη Σύνοδο που ξεκινάει το Σεπτέμβριο του 1875, και θα δούμε την επόμενη φορά ότι ουδέποτε απεμπόλησαν τα ύπατα συμβούλια, τους 3 πρώτους βαθμούς, δεν ψηφίστηκε ούτε συζητήθηκε τέτοιο πράγμα στη Λοζάνη. Αντιθέτως, από το κείμενο προκύπτει ακριβώς το αντίθετο. Και εάν γνωρίζουμε ότι το ύπατο Συμβούλιο της Ελλάδος για την Ελλάδα δεν ψήφισε τα ψηφίσματα της Λοζάνης, διότι ο πληρεξούσιος του Σκοτσέζος, όπως θα δούμε, είχε αποχωρήσει και δεν υπέγραψε τελικά τα πρακτικά, αυτό δεν σημαίνει ότι το ύπατο Συμβούλιο εκείνης της εποχής δεν την εκτελούσε τη Λοζάνη, διότι στην πράξη την εκτελούσε, και θα δούμε τα επίσημα έγγραφα από τα οποία έχει προσχωρήσει πλήρως κατά περιεχόμενο στα ψηφίσματα της Συνόδου. Σας ευχαριστώ. Και εδώ είναι το μεγαλείο του αρχαίου και αποδεδειγμένου σκοτικού τύπου, ότι δίνει το φόρουμ ελεύθερα και σε απόψεις τις οποίες δεν ασπάζεται πλήρως το ύπατο Συμβούλιο. Αλλά αυτό δεν έχει καμία σημασία. Εμείς είμαστε ελεύθεροι και δίνουμε το βήμα και εκφράζεται κανείς ελεύθερα. Ήδη θα δώσω τον λόγο ελεύθερο, ώστε με τα γνωστά χεράκια θα μπορέσει ο μιλητής να ικανοποιήσει απορίες που ενδεχομένως έχει.